Σήμερα θα μάθεις γιατί είναι απαραίτητο να βγάζεις βίντεο στη διάρκεια της προπόνησής σου. Πολλοί νομίζουν ότι όταν βγάζεις βίντεο την προπόνησή σου είναι για να δείξεις πόσα κιλά σηκώνεις και πόσο σωστά κάνεις μία άσκηση. Όχι. Αν το κάνεις για αυτό το σκοπό, δεν θα επωφεληθείς πουθενά. Πριν μερικές μέρες ανέβασα ένα βίντεο που κάνω back squat με 60 κιλά. Δες λίγο αυτό το βίντεο. Τι παρατηρείς? Στις δύο επαναλήψεις αδυνατό να σηκώσω ολόκληρο το βάρος γιατί δεν μπορώ να κατέβω μέχρι κάτω. Επίσης, στη δεύτερη επανάληψη το σώμα μου γέρνει προς τα μπροστά, το οποίο επιβαρύνει τη μέση μου. Όλα αυτά δεν θα τα ήξερα άμα δεν είχα τραβήξει βίντεο. Δες τώρα και αυτή την άσκηση. Σηκώνω το μισό φορτίο, κρατάω σε ευθεία το κορμό μου, ολοκληρώνω το κάθισμα σχετικά σωστά. Εξασκούμε στα καθίσματα από τα 14 μου που έκανα body bump. Έχουν περάσει σχεδόν 10 χρόνια και δεν έχω φτάσει στο τέλειο, γιατί τέλειο δεν υπάρχει. Βήμα-βήμα ξεκινάς σηκώνοντας το σωματικό σου βάρος, φτιάχνεις τη στάση του σώματός σου και έπειτα αρχίζεις να προσθέτεις εξτρά βάρος. Καμία επίδειξη δύναμης δεν θα σε βοηθήσει να ανέβεις προπονητικά. Θες να ακούσεις τη συμβουλή μου? Τράβηξε βίντεο, διόρθωσε τα λάθη σου και προχώρα. Όλοι όσοι βλέπεις και θαυμάζεις το γυμναστήριο να σηκώνουν άπειρα κιλά, ξεκίνησαν όπως και εσύ, από το 0. Επίσης, τα βίντεο έχουν αξία τις δύσκολες μέρες, εκείνες που δεν φαίνονται όλα αρμονικά για να κάνεις προπόνηση, διότι κρατούν τον εαυτό σου σε μια πειθαρχία, σε ένα πρόγραμμα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, άφησέ μου ένα σχόλιο για να ακολουθήσουν περισσότερα.